Πάμε. Γεια σας guys, Διονύσης YouTube εδώ και σήμερα θα παίξουμε Minecraft Pocket Edition και όπως βλέπετε δεν θα παίξω θα κάνω δικό μου. Πάμε. Ναι. Ναι. Θα το κάνω σε survival. Αυτό θα το ανεμάσω Minecraft World Part 1. Ναι. Αυτά. Πάμε play. Θα είναι το... Πάμε. Εντάξει, ξένες γλώσσες δεν είναι το φόρτε του. Και για την άλλη μαμά, που σου λέγανε ότι η Μαρίνα χαίρικος επειδή έχει δει στην τηλεόραση ότι οι πλούσιοι έχουν προβλήματα. Κοίτα, στη Θεσσαλονίκη η τηλεόραση παραπάνω. Ας μην μιλήσουμε για τον Μιχάλη. Κοίτα, εγώ σε καταλαβαίνω. Το ίδιο άγχος είχα όταν Εντάξει, έτρεχα το έγινε. να γνωρίσουμε τους γονείς του Σάβα. What the fuck. Τα ίδια λέμε. Δεν ξέρετε, παιδιά. Δεν ξέρω. Και το παθαίνει κάθε φορά. Μια γνωστή μου. Όχι δική μου, όχι δική μου. Μια ψατάκη μου. Όχι, καμία σχέση με την προσωπική σου ηλικία. Ξανά να πάμε. Ναι. Έλα, άμα το ξανακάνει. Δεν το ξανακάνει. Ai. Να του πες μου ρε Σάβα, τι ξέρει. Ωρε μια ώρα. Είδες Βαγγελάκη μου που του βγήκε τελικά σε καλό που πιάσε δουλειά σε εκείνο το μπαράκι. Πολύ βραστελή φακή. Να θυμηθείς να σου δώσω μαζί φεύγοντας. Εντάξει, πάμε να βρούμε ξύλο. Πού έχει ρε. Εντάξει, βρήκα. Πάμε να πάρουμε ξύλο, να φτιάξουμε υλικά και να φτιάξουμε κανένα σπίτι. Εντάξει, πάμε να πάρουμε κι άλλο. Ποιον σας παίρνω, ποιον σας παίρνω. Συγγνώμη, Μαρίνα. Ήμουν απ' έξω και οι αδερφές σου που δεν ήξερες το όνομα μου έκαναν παρατήρηση ότι οι γονείς σου δεν είσοδο. Και εξήγησα ότι έχουμε ραντεβού και κάνανε να του φοβάσαι. Μα δεν μας άφησαν να περιμένουμε χωριστά μάτσι. Ευχαριστώ πολύ. Συγγνώμη. Όχι, μωρό μου, δεν πειράζει, αλλά πεθαίνουμε καλύτερα γιατί πρέπει να γυρίσω σε κανένα 2 ώρα. Αν καταναλύσω τους δικούς σου, ήμουν βέβαιη ότι είναι η δική σου. Όχι, όχι, δεν παρεξηγώ. Εντάξει, γάμο. Επίσης πρέπει να στείλουμε μάθη Διονύση. Χαίρομαι πάρα πολύ που σας γνωρίζω. Κι εγώ, κορίτσι μου, κι εγώ, καλέ. Καλέ, Βαγγέλη, Σάβα, Λιδία, Θα πάρει και αυτό. Πάρ' το, εντάξει. αλήθεια. Καλημέρα. Βρε ψυχή Μαρίνα, που είχαμε και Μαρίνα δεν βλέπαμε. Πες το ψέματα. Εγώ τι έπαιξα, πες με το πόδι της έξω μες στα μάξι. Τι ακόμα ταξίδια να δει. Τάιτς. Έτσι, με συγχωρείτε που δεν έχω φέρει κάτι. Καλέ μας με συγχωρείς που μας πέτυχες με τις ποδιές. Σιγά ρε καρούλα μου, εσύ φοράς ποδιά. Πού βρες πιτό να ζητώνω να πίσω. Εντάξει. Να φτιάξουμε υλικά. Όχι, δεν σε συγχωρούμε, θα κάτσεις να πεις και τραγούδι. Δεν το συζητώ πρώτη φορά στο σπίτι μας να μην σε τρακάρουμε κάτι. Άλλη φορά ρε μα. Μας προσβάλλετε. Πιστεύω θα το ξεπεράσετε. Όχι κορίτσι μου, κάτσε κάτω. Ξεκουβάλα την άκουσα το. Εγώ κάνω το κίνητο στο σπίτι. Εντάξει, αφού περιμένετε. Ξέχασα ότι θέλεις τέτοια παπά. Σιγουράτε φέρε μας χαρούλα να το βρέξουμε. Σωστή ερώτηση. Το Ιωαννίκη μας βρε αδερφέ. Πάμε Μίλος, τι κάθεσαι, Ωραία θα περάσουμε και σήμερα. Πολύ θες μούτρα τον αδερφό σου. Τι θέλεις ρε μαμά τώρα, να χαρεί που καταλήξαμε να πίνουμε τσίπουρα στα καλά του καθημερινά.
αυτό, αυτό με αυτό, να το μικρύνω. Εντάξει, ναι, πάμε. Σκάψε αυτό. Φαίνεται. Να φτιάξω κάτι αυτό. Να βάλω αυτό. Αυτό με αυτό. Εντάξει. Τώρα σπάξουμε αυτό. Δεν υπήρχε κτηνοτροφία στην περιοχή πριν από αυτό. Όχι, αγάπη μου, θέλω να πάρω ένα είδος. Δεν ξέρω κι εγώ πόσα γίδια είχε. Τι έμεινε ο άνθρωπος, κυμπάρες, μπεσαρίσμα, πάρα πολλά. Το κούταλο του καθαρό. Τώρα εσύ κάπου θέλεις να καταλήξεις, αλλά δεν ξέρω πού. Όταν λοιπόν συγχωρέστηκαν οι τώρα, μας άφησε αυτό το χωράφι εξαδιαιρέτο με την ξαδερφή. Τα μιλήσαμε, Να τα πάρω λίγο. τα χωρίσαμε και το πηγάδι έκατσε από τη δική μας τη μεριά. Ρωτάω λοιπόν, έχει πια ο Μερικόλα να παίρνει νερό από το πηγάδι το δικό μας? Συγγνώμη με ένα λεπτάκι. Πού να ξέρει πάλι Μαρίνα αν μπορεί εκείνο να πάρει νερό από το πηγάδι που είναι στη μεριά σου? Δικηγόρος δεν είναι. Βαγγέλη μου, διεθνές δίκαιο έχει σπουδάσει κοπέλα. Να με συμπαθάς άμα μου, αλλά βέβαια Χαρούλα. Να πάρουμε αυτό εδώ. Διεθνές είναι και το διεθνές δίκαιο. Απλώς δεν είναι και τόσο εξοικειωμένοι με το κληρονομικό δίκαιο στην Ελλάδα. Δηλαδή, αν το πηγάδι ήταν στη Μέση Ανατολή, θα ήξερε. Αγάπη δεν έφτασε με δική, είχατε την παππούλα μας δυστυχώς. Λυπάμαι που δεν μπορώ να σας δώσω σαφή απάντηση. Αν θέλετε όμως μπορώ να αναθέσω την υπόθεση σε κάποιον ασκούμενο δικηγόρο από το γραφείο του μπαμπά. Εντάξει, μη σε βάλουμε σε κόπο. Εγώ έλεγα ήξερες πριν την πέρα με τσακ μπαμ τηλέφωνο να τη ρούμπονα. Να σου πω, τη ρουμπούνεις και από Δευτέρα τώρα, μην το κάνουμε θέμα. Θα το αναθέσω απόψε κιόλας σε έναν συνάδελφο που θα τον δώσει ένα κοκτέιλφάκι που είμαστε καλεσμένοι. Βέβαια, Μαρίνα, να σε ρωτήσω τώρα κι εγώ κάτι. Εσύ που πηγαίνεις σε αυτά τα κοκτέιλ πάρτι και συνδεξιώσεις, μήπως έτυχε να γνωρίσεις την Ταουτάτο? Πρόκειται για κύριο όνομα ή για επώνυμο. Ω καλέ, το μικρό Λεβάντα, το επώνυμο. Γκοτουάτζε, κάπως έτσι. Όχι, δεν είναι. Ταράξω από εδώ. Θα το... Τι είναι να φτιάξω. Α, ναι. Όχι, ένα τέτοιο. Αυτό εντάξει. Αυτό με αυτό εντάξει. Έγινε ναι. Εδώ. Αυτό. Αυτό. Ναι. Πάμε εδώ κάτω. Να κλείσω αυτό. Να το ξαναπάρω. Κι άλλο. Έλα. Πάμε ξαναπάνω. Γιατί δεν βρήκαμε τίποτα. Τα φτιάχνω. Είπαμε. Πάμε εδώ κάτω. Open. Να φτιάξω το τσις. Εντάξει. Μια αυτά. Ναι. Πού να πάω. Ποια μαγιά. Λέω. Πάμε από εκεί. Ναι, δεν έχει τίποτα. Να πάρω αυτό.
νόμιζα ότι ήταν iron. Αλλά δεν ήταν. Τίποτα. Ναι. Ωραία, ξυπνήσετε. Ξέρω τι θα σας κάνει να σηκωθείτε αμέσως. Πάμε από εδώ που δεν πήγαμε. Όχι, όχι. Ρε, όχι. Θα πέθανα. Από το 1854 ο θησαυρός της Νορβηγίας Πάμε. σηκώνει την οικογένεια από την Απολλώνια Θα πέθανα ρε φίλε. Είχα μείνει λίγα χάρτ. Κάθε βράδυ στην Νόβα παίζει βραβευμένες ταινίες. Απόψε Κάρολ με την εξαιρετική Κέιτ Μπλάντσετ και τη βραβευμένη Ρούμι Μάρα. Μα τι χρειάζεται. Ω, iron, ναι. Ώστε θέλεις να δεις. Ώστε θέλεις να Τι μόνο ένα ρε φίλε. Μόνο ένα. συμβάλλει στην προστασία των αφροσέρων. Osteoflex κλασικό Light. Διαλειτουργικό και secreto. Σειρά Osteoflex της CLFA. Και κινηθείτε ελεύθερα από τη Pharmacenter με κέντρο το φαρμακείο. Ήρθε το βελτιωμένο τρίφυλλο ζαβατινού Ναι, με iron. απορροφητικά μαξιλαράκια. Άγι gold. Για άνεση και φροντίδα. Νομίζω gold. Α, iron είναι iron. Άλλες προσφορές στα προϊόντα Ζέβα. Ναι. Θέλω να βρω diamonds, αλλά δεν γίνεται στο πρώτο επεισόδιο. Να βρεις. Ναι. Πάμε εδώ κάτω. Α, όχι, άστο, μην πας ξανά εδώ. Άρα. Εδώ και πήγα. Α, όχι, πήγα από εδώ, ναι. Άρα, πάμε από εδώ. Σε όλους τους μεγάλους τους ξένους που έρχονται στην Ελλάδα τέτοια φράζουν. Πες μου ότι έφαγε ο Πάμαλιας και πως το Να πάρω αυτό. δεν του βγάζαν βραβιόλια. Μαμά, νομίζω ότι η Μαρίνα δεν θα φάει τίποτα από όλα αυτά, τέλος πάντων. Δηλαδή, εσύ τι λες ότι θα τρώει αυτή. Φοβάμαι της χαρέσουν κάτι περίεργα σαν αυτά που τρώει καθαρά. Να φάει λίγο με λεμόνι σαν το στην άκρη να βρει αλλαγή, περίεργο. Βράδυ. Σαν ένα τερτσινί. Έχει ζόμπι. Γα. Θα πηγαίνεις στο Λεβαδατούρα. Με περίπτωση να ανασφαλίσεις τα σκαφιά. Να βρεις κάτι κάπου. Γεμίσεις γεύση. Γάι. Έλα. Θα αρχίσει να ζητάει δηλαδή κλειδί μαμάς και δεν το ξέρει. Όχι, Μιχάλη, σε πιάνει απασχολείται το και σου το δευτεί. Πού είναι αυτά τα τσιμπουράκια, παιδιά, ξεμείνω από εσά και πληρώνω τόση ώρα. Μπούρου μπούρου. Θα ετοιμάζουν και μεζεδάκια τα κορίτσια. Δεν ήταν ανάγκη. Εντάξει guys, αυτό ήταν το βίντεο. Αν σας άρεσε κάντε ένα like και ένα subscribe και γεια σας.